συνεχίζουμε τις κινητοποιήσεις μας. Αυτό το τριήμερο, βάσει της απόφασης που πήραμε σαν Πανελλαδική Επιτροπή των Μπλόκων, όλοι οι αγρότες στον δρόμο, από την Κρήτη μέχρι τον Εύρο πάλι, γιατί τα προβλήματά μας παραμένουν άλυτα και όχι μόνο παραμένουν άλυτα, αλλά προστίθενται και άλλα. Η κατάσταση αρχίζει και γίνεται τραγική και η συνέχιση στο επάγγελμά μας φαντάζει δύσκολη. Ό,τι υποσχέθηκε ο Πρωθυπουργός 55 μέρες στα μπλόκα, αλλά και αργότερα με την κρίση με τον πόλεμο του Ιράν, δεν έχει υλοποιηθεί τίποτα. Εδώ η κατάσταση και σε εδώ στη Μεσσηνία αρχίζει και γίνεται αφόρητη. Μιλάμε αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο προϊόν, το καθοριστικό προϊόν του νομού Μεσσηνίας, όπως είναι το ελαιόλαδο, η τιμή του έχει κατακυλήσει κάτω από το κόστος παραγωγής. Και φαίνεται ότι σε μια χρονιά που θα υπάρξει μια μεγάλη παραγωγή, από ό,τι φαίνεται, από ό,τι δείχνει, όλη η παραγωγή είναι ανάστατη. Γιατί αν θα πουλήσουμε σε τιμές 3,80 αυτές τις τιμές που είναι τώρα, είμαστε κάτω από το κόστος παραγωγής και καταλαβαίνετε τι έγινε. Κινήσαμε κάτω από το κόστος παραγωγής στη σταφίδα και η σταφίδα από τον νομό εξαφανίστηκε. Να μην γίνει πάλι το ίδιο με το λάδι. Ζητάμε τη στήριξη από το κράτος που εδώ και πολλά χρόνια δεν τη βλέπουμε. Υπάρχουν στην ελαιοκαλλιέργεια πάρα πολλές καταστροφές. Υπήρχε το βιοσπόριο, υπήρχε ο δάκος, υπήρχαν η ξηρασία και σε κανένα από αυτά δεν αποζημιωθήκαμε και δεν στηριχτήκαμε. Όχι απλώς δεν στηριχτήκαμε, αλλά δεν βλέπουμε να γίνεται και κανένα έργο, ότι σε ήδη πάλι το ίδιο στην ξηρασία. Είδατε ότι απετάχθηκε το μηναγέιτο φράγμα, το φιλιγατρινό φράγμα είναι 30 χρόνια, κανένα μικρό έργο δεν έχει γίνει, οπότε καταλαβαίνετε ότι η κατάσταση γίνεται αφόρητη. Οι αγροτικοί δρόμοι είναι στα κακά χάλια, οι δρόμοι αυτοί και τη δεκαετία του 80 με 90 οι δρόμοι ήταν καλύτεροι από τη στιγμή που είναι τώρα, δεν μπορούμε να πάμε στα χωράφια μας και βλέπετε ότι η κατάσταση όλο γίνεται και πιο αφόρητη για τον αγρότη. Πρόκειται να δούμε περαιτέρω κινητοποίηση για τους αγρότες. Οι κινητοποιήσεις για τους αγρότες θα συνεχιστούν. Αυτό που είπαν όλοι και που το λένε όλοι από άκρη σ' άκρη στην Ελλάδα, ότι εμείς έστω και οι τελευταίοι δεν θα πέσουμε αμαχητοί. Δηλαδή θα είμαστε συνέχεια στον δρόμο, γιατί από ό,τι φαίνεται μόνο στον δρόμο κερδίζουμε πράγματα. Θα ήθελα να δηλώσουμε και εμείς από εδώ τη στήριξη στους υπαλλήλους εδώ της περιφέρειας, αλλά και σε όλους όσους απεργούν σήμερα, γιατί και οι υπάλληλοι της περιφέρειας, όσο μας αφορά, στο θέμα της ΔΑΟΚ βλέπουμε ότι ναι μεν η κλιματική κρίση προχωράει, βλέπουμε τις επιπτώσεις στην ελαιοκαλλιέργεια και από την άλλη βλέπουμε ότι είναι ένα κρίσιμο εργαλείο όπως είναι εδώ η ΔΑΟΚ που θα μπορούσε να μας βοηθήσει και να μας λύσει ορισμένα προβλήματα, την έχουν τα τελευταία χρόνια διαλύσει. Μιλάμε για υποστελέχωση, εμείς ζητάμε η υπηρεσία αυτή να στελεχωθεί με μόνιμο προσωπικό, με γεωπόνους, ώστε να μπορέσουν να μας βοηθήσουν και να μας στηρίξουν στα δύσκολα που έρχονται λόγω της κλιματικής κρίσης.